το ισπανική μαλακία, έλα να ακούσεις. Παίρνεις δύο πιάτα. Παίρνεις ισπανική προχώρηση. Τραβάω, σκάστε. Παίρνεις δύο πιάτα. Στο ένα πιάτο βάζεις μέλι και στο άλλο βάζεις τραγάλια. Γδίνεσαι, την ψιλοπες να σηκωθεί. Παίρνεις το χέρι και το ακουμπάς στο μέλι. Και μετά βάζεις το άλλο χέρι στα στραγάλια. Τα στραγάλια κολλάνε στο χέρι. Αναγκαστικά. Αρχίζεις και την παίζεις και είναι ένα ρουλεμάν εκπληκτικό. Ρουλεμάν. Δηλαδή τα στραγάλια πάνε και έρχονται. Και τρως και στραγάλια. Ναι, και γίνεται ένα ρουλεμανάτο. Το θυμάσαι το ρουλεμάν που βάζαμε στα πατίνια. Εσύ ξέρεις από ρουλεμάν. Την παίζεις λοιπόν με το ρουλεμάν και τρως τα στραγάλια. Και τι μου λένε μαλάκα τώρα. Λέω καλά το Ισπανική πώς βγήκε. Στον εμφύλιο πόλεμο όταν φεύγαν οι Ισπανοί και δεν μπορούσαν να περάσουν από... Ήρθαν να έρθουν από Ιουγκοσλαβία και περνάγαν από Ελλάδα. Δηλαδή κάνανε τη διαδρομή, δεν περνάνε από Γαλλία, μπαίνανε προς τα δω. Και ήταν πολλοί του εμφυλίου επαναστάτες και τους τη λέγανε. Ναι, αυτά τα οποία ο Παντελής ο Βουλγάρης δεν μπορεί να τα γυρίσει, να τα βάλει στην ταινία των εμφυλίων. Το πρωτότυπο θέμα.